Ξαναπαίρνω στρατό. Βοήθεια. Έχω έρθει στην Ιταλία. Θες να με τραβήξεις, μπορείς. Μία μόρε. Συγγνώμη, εγώ πού είμαι, πού πάω? Βοήθεια. Να κάνουμε giveaway. Δεν στάζω. Βρέχει, υποτίθεται είναι Πρωτομαγιά. Καλή Πρωτομαγιά. Έλα, πού είστε ρε, πού είστε, έλα. Τι κάνετε ρε, πώς είμαστε? Μόλις μπήκα στο σπίτι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα vlog που είχαμε καιρό να κάνουμε, να ξεκινήσουμε vlog από καναπέ. Ήμουνα κέντρο και είναι τώρα τι μέρα είναι, Πέμπτη, είναι Τετάρτη, δεν θυμάμαι, μακάρι να είναι Τετάρτη είναι. Είναι Τετάρτη. Και εγώ είχα μια ιδέα, γιατί δεν κάνω ένα vlogάκι έτσι απλά να υπάρχει. Είχα πάει στο στρατόπεδο λίγο να πάρω κάτι από το πρατήριο, γιατί μου χάλασε κάτι στη στολή και πρέπει να το φτιάξω πριν γυρίσω, γιατί γυρίζω τη Δευτέρα. Ξαναπαίρνω στρατό, γιατί με ξαναπαίρνετε στο στρατό, βοήθεια. Οπότε ναι, γυρίζω τη Δευτέρα από άδεια, βοήθεια. Και τέλος πάντων, και μετά πήγα μια βόλτα στο κέντρο και έκανα κάτι ψώνια. Θα τα δούμε μετά. Ένα έχω να σας πω. Εμένα μη με αφήνετε μόνο μου. Μη με αφήνετε μόνο μου στο κέντρο. Θα πάω για ψώνια. Και δεν είναι ωραίο να πηγαίνουμε για ψώνια. Εντάξει. Γιατί τρώμε λεφτά. Πόσα πια να φάω. Τα έχω φάει όλα. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου, γεια σου, γεια σου. Τώρα πού να βάλω αυτή την κάμερα, να σας δείξω τα ρουχαλάκια που πήρα, τα ρουχαλάκια τα ωραία. Αυτή η αγάπη είναι. Να το. Λοιπόν, έχουμε τα ρούχα μας εδώ, αλλά θα τα δείξω μετά. Τίποτα, για το στρατό πήρα, από το στρατόπεδο πήρα αυτό εδώ. Το αλφα θετικό, που είναι το αίμα μου. Και αυτό εδώ πέρα που το βάζεις είναι χρήτσι χράτς, αυτό μου χάλασε. Πάμε να σας δείξω τα ρούχα. Πάμε να δούμε τον αγώνα. Πάμε να σας δείξω τα ρούχα μου τώρα. Λοιπόν, πήρα κάτι ψωνάκια από τα Μπέρσκ. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσουν πολύ τα ρούχα που έχει στα Μπέρσκα. Θεωρώ ότι είναι πιο κοντά στην ηλικία μου. Παλιά μου άρεσαν τα Pull&Bear, αλλά πλέον νομίζω ότι ψιλοχάλασαν λίγο τα ρούχα και τους. Δεν ξέρω, δεν βρίσκω κάτι που να με ενθουσιάζει, είναι η αλήθεια. Αλλά από τα Μπέρσκα κάτι βρίσκω. Λοιπόν, πήρα αυτήν εδώ πέρα τη βερμούδα, που είναι έτσι. Μπαίνει εδώ και είναι μέχρι κάτω. Είναι μέχρι εδώ. Πήρα αυτήν εδώ πέρα την τέλεια μπλούζα, η οποία είναι έτσι ρε παιδί μου. Αυτό από εδώ και αυτό εδώ. Και από πίσω είναι έτσι. Τώρα τι φαίνεται δεν ξέρω. Είναι αυτό εδώ. Για δείτε το. Ωραίο δεν είναι? Και από πάνω σκέφτηκα να βάλω αυτό εδώ πέρα το πουκάμισο. Που είναι έτσι ένα κλασικό οργέ καλοκαιρινό πουκάμισο. Αλλά εγώ δεν είχα. Έχει αυτό εδώ πέρα μπροστά. Αυτό εδώ. Και έχουμε ένα ολοκληρωμένο outfit, μπορώ να πω. Ωραίο δεν είναι? Ωραίο είναι, το ξέρω. Να, και είναι κάπως έτσι ρε παιδί μου. Με τη βερμουδίτσα. Ωραίο, μπράβο. Κάπως έτσι. Μετά πήρα αυτή τη τέλεια μπλούζα. Από πίσω είναι έτσι. Σε αυτό το χρώμα. Και από μπροστά είναι έτσι. Να, είναι έτσι. Αυτό. Εδώ. Είναι ρε παιδί μου κάπως έτσι αυτή η μπλούζα. Στο πλάι είναι έτσι. Έχει ανοιχτό. Είναι λίγο πιο δροσερή. Πιο ωραία. Ωραία, δεν ακούγεται τίποτα. Λέω στο πλάι είναι έτσι. Είναι έτσι λίγο πιο ανοιχτή, πιο δροσερή. Είναι λίγο έτσι. Δεν ξέρω, μ' αρέσει. Πώς σας φαίνεται? Από πίσω είναι έτσι. Άρα, αυτά πήρα. Λοιπόν, εγώ τώρα πρέπει να βγάλω το σκυλί βόλτα. Αλλά βαριέμαι γιατί κάθομαι στο μπαλκόνι. Και αράζω. Είναι αλήθεια. Αλλά εντάξει, τώρα θα το βγάλουμε. Αφού πρέπει να το βγάλουμε, θα το βγάλουμε. Αλλά πριν το βγάλουμε, αυτό εδώ πέρα είναι ένα μπισκότο. Και ίσως είναι από τα καλύτερα μπισκότα που έχω φάει. Είναι με καραμέλα. Είναι τα διπλογεμιστά Παπαδοπούλου με καραμέλα. Δεν την είχα ξαναδοκιμάσει αυτή τη γεύση. Επίσης δεν είναι sponsor. Προφανώς έχω μόνο 90 subscribers τη sponsor να είναι. Τέλος πάντων, δεν την είχα ξαναδοκιμάσει αυτή τη γεύση και είναι φοβερή. Αλήθεια είναι φοβερή. Να την πάρετε οπωσδήποτε. Είναι με καραμέλα. Το είπα αυτό. Αλλά είναι τέλειο.
Είναι όντως τέλειο. Έχει πραγματικά τέλεια μέρα. Όταν λέω τέλεια, τέλεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχει ήλιο. Φυσάει λίγο, ώστε να μην έχει πάρα πολύ ζέστη. Και άλλη μέτρα έχει πάρα πολύ άλλης. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μπορεί να είναι κάθε μέρα έτσι. Να μην έχει πάρα πολύ ζέστη, αλλά να μην έχει και συννεφιά και βροχή. Νομίζω καλύτερα. Λοιπόν, έχουμε σηκωθεί, γιατί έκανα μπάνιο, λίγο ξάπλωσα και τώρα θα φύγουμε. Θα πάμε κάτω στην Ναβαρίνου, γιατί σήμερα είναι ο τελικός στο μπάσκετ του ΠΑΟΚ. Οπότε θα βάλω οθόνη κάτω και θα πάμε να δούμε αυτόν το τελικό. Αυτά. Φεύγω τώρα, πάω. Έχω έρθει στην Ναβαρίνου, τώρα δεν ξέρω πώς ακούγομαι γιατί δεν έχω τα μικρόφωνα και ήρθα να φάω πίτσα, αφού δεν το σηκώσαμε που δεν το σηκώσαμε, τουλάχιστον να φάμε κάτι. Τι τυχή είναι αυτή που έχουμε φέτος στο ΠΑΟΚ, κάστα. Βέβαια βλέπω τώρα κάτι χοντόκ εκεί πέναντι μου, κάτι μου κάνουνε. Ίσως θα τσιμπήσω κι αυτά. Λοιπόν, έχω γυρίσει και βρήκα ένα φωτάκι για να μπορώ να βγάλω αυτό το βιντεάκι. Έχω ξαπλώσει. Είναι βράδυ πια και ήρθε η ώρα να κοιμηθώ. Αλλά πριν κοιμηθώ, κάθισα και έβλεπα κάτι βιντεάκια. Και τι βιντεάκια ήταν αυτά? Ήταν τα παλιά. Αχ, το χέρι μου πιάστηκε. Ήταν τα βιντεάκια από το παλιό μου vlog. Μισό να πιάσω καλύτερα το κινητό. Ναι, καλύτερα έτσι. Ήταν βιντεάκια από το παλιό μου vlog. Και κάπως μου ήρθε. Δεν ξέρω πώς να το πω, αλλά κάπως στεναχωρήθηκα. Γιατί ήταν πριν πω στο στρατό. Και μου έχει λείψει λίγο αυτή η ζωή πριν το στρατό. Γιατί και τώρα που πήρα άδεια, είχα στο μυαλό μου ότι γυρίζω. Ενώ περνάω ωραία, είναι ωραία, αλλά έχω συνέχεια στο μυαλό μου ότι θα γυρίσω και θα πρέπει να πάω εκεί μέσα και να κάνω υπηρεσίες και τα λοιπά. Αλλά εγώ δεν θέλω να ξαναπάω. Βαρέθηκα. Τη Δευτέρα πώς θα πάω πάλι πίσω? Τώρα με έχει πιάσει η γκρίνια μου. Δεν είναι και τόσο τραγικά τα πράγματα μέσα στο στρατόπεδο. Να τα λέμε και αυτά. Μια χαρά είναι. Αλλά πώς θα γυρίσω? Θέλω να πάω πίσω στη δουλειά μου. Θέλω να πάω να δουλέψω. Και να πηγαίνω βόλτες. Και να ξυπνάω φυσιολογικές ώρες. Αυτά. Κάπως τώρα στεναχωρήθηκα. Τι θέλω, κάθομαι και τα βλέπω. Παιδιά, πώς θα μπω τη Δευτέρα? Δεν μπορώ να μπω. Το πήρα απόφαση. Δεν θα μπω. Αυτό γράφει. Δεν ξέρω. Ναι. Τέλος πάντων, πάμε να κοιμηθούμε τώρα. Γιατί αύριο θα ξυπνήσουμε νωρίς. Γιατί θα σας πω, να δείτε το αύριο. Έλα, καλημέρα. Όλες ξύπνησα. Μεγάλα. Μισό. Λοιπόν, σηκωθήκαμε. Τι μάλλον είναι αυτό, Παναγία μου? Σηκωθήκαμε και πρέπει να ετοιμαστούμε πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί πρέπει να κατέβουμε στο κέντρο. Να πάμε να πιούμε ένα καφέ με τη φίλη μου τη Λιάνα. Που έχω πάρα πολύ καιρό να τη δω. Βοήθεια. Και δεν ξέρω και τι να βάλω. Τώρα πρέπει να φτιάξω μαλλί. Παναγία μου. Πρέπει να φτιάξω μαλλί. Να βάλω φακούς. Ξέρω τι να βάλω. Και πρέπει να φύγω σε 15 λεπτά. Πάμε! Είμαι έτοιμος. Λίγο αγουροξυπνημένος. Να σας πω την αλήθεια. Νιστάζω πάρα πολύ. Εδώ είναι η καραμέλα. Αυτά. Καθίστε να κάνουμε outfit check. Εγώ εδώ. Αυτό και αυτό. That's all. Αυτά. Πάμε τώρα να πάρουμε το λεωφορείο. Παιδιά, νιστάζω. Λοιπόν, κατέβηκα
από το μετρό. Έχω φτάσει στο κέντρο. Πάμε να συναντήσουμε τώρα τη φίλη μου τη Γιάννα, όπως σας είπα, για να πάμε για καφεδάκι. Επίσης, ξέχασα να σας πω. Αν είστε κι εσείς Eurofan, σαν και εμένα, ξέρετε ότι τώρα πλησιάζει η Eurovision. Ναι, τώρα μην το σχολιάσουμε ότι συνδυάζω ΠΑΟΚ και Eurovision. Είναι μία από τις προσωπικότητές μου. Λοιπόν, αν είστε όμως κι εσείς, υπάρχει το Eurovision Radio, που είναι του Ζου και του Transistor. Οπότε κατεβάζετε αυτές τις δύο εφαρμογές στο κινητό σας, σε App Store και σε iOS. Και ρε παιδί μου, μπορείτε να ακούτε εκεί πέρα 24/7 Eurovision τραγούδια. Παίζει μόνο Eurovision, χωρίς διαφημίσεις, χωρίς τίποτα. Είναι γαμάτο, εγώ μόνο αυτό ακούω. Συγγνώμη, εγώ πού είμαι, πού πάω? Βοήθεια. Γεια σας. Τι μου κάνετε? Νομίζω ότι Δεν ακούγομαι? Να το βάλω πιο πάνω? Αυτό πρέπει να είναι. Εδώ, να κάνουμε διαφήμιση, θα κάνω. Εδώ στο αέρα. Αποκλείεται, μαλάκα. Και δεν κάνεις. 91 subscribers είναι, δεν είναι πολύ. Θα γίνουν περισσότεροι όμως. Και εμείς ήμασταν εδώ από τους 91. Εμείς από τους 1. Ήμασταν εκεί. Έτσι. Όχι, να τα λέμε κι αυτά. Πρώτη 10. Πού είμαστε? Θεσσαλονίκη στο αέρα, το είπα πριν. ναι. Έκανα διαφήμιση. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Κάτι θυμάμαι. Θες να κάνουμε Q&A? Κάτσε να έρθω λίγο από εδώ. Κάτσε. Θες να με τραβήξεις, μπορείς. Βοήθεια. Καλή καρδιά να έχουμε. Γλυκιά. Γεια σας. Γεια σας. Πού γνωριζόμαστε? Από το ΙΕΚ, Δέλτα 360. Να κάνουμε και λίγο διαφήμιση, άμα δεν πενέψει στο σπίτι Θα πέσει να σε πλακώσει. Άλλωστε. Ναι. Και μετά εξελίχθηκε η κατάσταση, δεν ξέρω Βοήθεια. να ακούγομαι. Βοήθεια. Και μετά εξελίχθηκε η κατάσταση στην πρακτική. Μου. Πλέον δουλειά σου. Ναι. Όταν Ναι. εγώ ήρθα, εσύ δούλευες. Όχι, όταν εσύ ήρθες, εγώ δεν δούλευα, έκανα πρακτική. Τελείωνες την πρακτική σου. Πότε ήρθες? Ναι, λίγο σας παρακαλώ, μην αφήσετε τα στρατόπεδα χωρίς κόσμο. Ευχαριστούμε. Αυτό. Παρακαλώ, Δεν θα πω Θανάση. πάρα πολλές λεπτομέρειες. Σας παρακαλώ. Πώς καταλαβαίνετε, εγώ μπαίνω ξανά. Εγώ τους το λέω όλη μέρα αυτό. να Την μπαίνω κάνεις? στρατό τη Δευτέρα. Τι να κάνεις κι εσύ, έχεις δίκιο. Α, κάτσε, θα κάνω κι άλλη διαφήμιση. Εδώ πέρα, ξαφνικά. Να, αυτό. Κάθεται Κασάνδρα από εδώ. Κάθεται Κασάνδρα και από εδώ να το πάω πιο κοντά. Περίμενε. Γαμίσω. Εδώ μείνε, εδώ. Εδώ, να κοιτάξτε, μπράβο. Τι είναι αυτό? Είναι κάτω από τα νοικιαζόμενα. Α, παιδιά. Λοιπόν, ακούστε. Διακοπές, κάντε εσείς για εμένα. Γιατί εγώ. Λέτε να δεν κάνετε θα κάνω. διακοπούλες, παιδιά. Λοιπόν, πού είπαμε ότι είναι? Στη Νέα Φώκια Χαλκιδική στο γράφει κάτω-κάτω. Λοιπόν, Αν δεν Νέα το Φώκια βλέπετε. Χαλκιδικής. Έχουμε νοικιαζόμενα. Έχουμε, γιατί είμαι πλέον κι εγώ συνέτερος. Τις οικογενείες. Είναι, ναι. Έχουμε νοικιαζόμενα δωμάτια. Μπράβο. Οπότε μπείτε να κλείσετε. Έχουμε και προσβάσιμα, παρακαλώ, για όποιον ενδιαφέρεται. Με αμαξίδια. Α, μια χαρά. Τέλεια. Καλύτερα γιατί είδες ότι βλόκαρα Ναι, κάπου. με αμαξίδια έχουμε και προσβάσιμα. Μπείτε οπωσδήποτε να κλείσετε. Και με καροτιάκια, άμα έχετε παιδάκια. Επίσης, Α. νιώθω ότι έχουμε χαθεί. Εδώ, σε εμάς, Εντάξει. σε εμάς. Βρέθηκε. Σε εμάς. Βρέθηκε Σε το εμάς. focus. Είχα μοιάσει. Όλα καλά. Ελάτε να κάνετε διακοπούλες. Ναι, λοιπόν, Ψάξτε αυτό. μας την booking. Άντε, γεια. Έρχεται καλοκαιράκι. Σαν τη Χαλκιδική όλοι ξέρουμε ότι δεν έχει. Οπότε μη. Επίσης, Ελάτε κάνουμε. οι βενζίνες ανέβηκαν. Πού να πας Πού εσύ. να πας, αγάπη μου. Δεν σου βγαίνει. Εδώ πέρα σου δίνουμε δωμάτιο. Δεν σου Σου βγαίνει, δίνουμε εσύ. Χαλκιδική. Να κάνουμε giveaway. Μαλάκες, κάντε διακοπές γιατί θα γαμηθούμε. Εγώ δεν θα κάνω, κάντε εσείς. Γύρισα σπίτι. Λοιπόν, γύρισα σπίτι. Μιστάζω κάπως. Δεν μου καλά. Μόνο γκρινιάζω σε αυτό το βλογκάκι. Λοιπόν, σε λίγο έχω να βγάλω το σκυλί βόλτα. Έφαγα μακαρόνια με κόκκινη σάλτσα. Σε λίγο έχω να βγάλω το σκυλί βόλτα. Τι άλλο έχω να κάνω μετά? Και μετά έχω να κατέβω στο κέντρο. Βοήθεια. Με έχει πιάσει μια γκρινιά, ξέρεις τώρα. Μόνος μου. Ξέρεις τώρα.
mi amore, espresso macchiato, por favore. Βοήθεια. Γνωμούλη που σας λέω συνέχεια βοήθεια. Τι υπέροχα που περνάμε και σε αυτό εδώ πέρα το vlogάκι. Παιδιά, μην ξεχάσετε. Πού πήγα? Παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο, κάνε subscribe. Τελειώνει η άδειά μου και ξαναπάω στρατό. Δεν με λυπάσαι? Δεν με λυπάσαι? Επειδή με λυπάσαι, κάνε ρε μαλάκα ένα τέτοιο. Εγώ τώρα, τι να βάλω? Πού θα βγω? Θα μου πεις, γιατί δεν μένεις με αυτά τα ρούχα? Θα σου πω, έχεις δίκιο. Αλλά, να βγάλει λίγο κρύο. Φυσάει. Επειδή χάλασε λίγο καιρός. Και τώρα, αυτά τα καφέ δεν έχω από πάνω φόρη να το συνδυάσω. Οπότε θα πρέπει να αλλάξει το outfit, κατάλαβες. Μην βγούμε και σαν ανάποδα γαμάτο. Είμαστε που είμαστε, μην το παρακάνουμε. Εγώ είμαι σε αυτό το ζεσέρ. Εγώ είμαι πάλι με ομπρέλα. Γιατί βρέχει έξω μάλλον. Τι είναι αυτό το... Όπα. Τι. Πάει το μικρόφωνο. Βρέχει λέω. Τι είναι αυτό το πράγμα? Άλλαξα, ντύθηκα στα μαύρα, βάλω ένα μαύρο παντελόνι, μια μαύρη μπλούζα, το παπούτσι μου το μαύρο μου το μπουφάν. Έξω έχει βγάλει κρύο, βρέχει και εγώ είμαι σε φάση. Το πρωί βγήκα, μισό, να ανοίξω την ομπρέλα. Το πρωί βγήκα με ήλιο, τώρα βγαίνω με... και κοντομάνικο. Τώρα βγαίνω με ομπρέλα και μπουφάν. Ο καιρός τι θέλει? Επίσης κάτι μου είπανε ότι θα χαλάσει ο καιρός. Ναι, δεν το βλέπεις? Ενώ και στο τριήμερο. Και εγώ δεν ήμουν έτοιμος γι' αυτό, γιατί ήθελα Πρωτομαγιά να πάω να κάνω το πρώτο μου μπάνιο. Έχω έρθει στην Ιταλία. Όχι ψέματα, πλάκα καλό. Είμαι στη μικρή Ιταλία όμως. Μικρή Ιταλία δεν λέγεται. Είμαι εδώ πέρα με τη φίλη μου τη Μαρίνα. Γεια σας, κάντε subscribe και like επιτέλους. Δεν το λέω μόνο εγώ, αγάπες. Έχουμε έρθει εδώ πέρα, πίνουμε ένα καφεδάκι στη μικρή Ιταλία, έτσι λέγεται αυτό το μαγαζί. Είναι στη Μητροπόλεως. Πραγματικά είναι στη Μητροπόλεως, γιατί εκεί πέρα είναι η εκκλησία της. Πώς λέγεται? Η Μητρόπολη. Αυτό. Εγώ δεν μπορώ. Και θέλετε να με πάρετε και πίσω στο στρατό, μάνα! Δεν είμαι καλά. Αυτά. Παιδιά, ο καιρός από εκεί πέρα που ήμασταν με το κοντομάνικο τώρα μπουφάν, έχουν ανάψει σόμπες, θα σας τις δείξω σε λίγο. Βοήθεια. Πίνω ζεστό καφέ. Πεινάω. Ψιλοκατουργέμαι λίγο. Ωραία. Φοβερό. Καταπληκτικό. Λοιπόν, αυτό που έλεγα είναι ότι ήθελα να σας πω ότι έχουμε ανέβει δεύτερη στα στοιχήματα της Eurovision, παιδιά. Έτσι και μας το φέρει ο Ακύλας φέτος. Σου άρεσε το τραγούδι? Η ντούλη. Όχι, συγγνώμη. Είμαι και έξω, μαλάκα, ρεζίλη. Εννοείται πως μου αρέσει το τραγούδι, σε όλα τα βιντεάκια μου λέω φερτό μου, φτάνει. Κοίτα μαμά, με παίρνουν φαντάρο. Όλα εκεί καταλήγουν. Έκανα τα νεύρα μου. Το έχουμε πει. Subscribe κάνατε, δεν κάνατε, γιατί δεν κάνατε? Ό,τι κάνω. Έχει πάρα πολύ κρύο. Τα λέω πάρα πολύ κρύο. Πάρα πολύ κρύο. Τώρα μπήκα λεωφορείο. Πήγα να υπόθηκε κάτι. Ελπίζω να ακούγομαι γιατί δεν σύνδεσα τα μικρόφωνα. Μπήκα στο λεωφορείο, έφαγα, μπήκα τώρα στο λεωφορείο και ζούμε σπίτι. Αυτά. Real estate, φέρτο. Σωσή, να φέρτο. Ωραία, είμαστε εδώ. Φυσάει πάρα πολύ. Λοιπόν, έφτασα σπιτάκι. Βέβαια, για να φτάσω σπιτάκι, τι είναι βρωμική κάμερα. Ναι, όχι ότι έκανε κάτι αυτό. Βέβαια, για να φτάσω στο σπιτάκι πρέπει να μπω μέσα. Αυτό ήθελα να πω. Μπαίνω τώρα. Άνοιξε φως, ορίστε.
Είδες, του μιλάω και ανοίγει. Αυτό, έφτασα σπιτάκι. Τώρα να πληθώ, να ξεντηθώ, να βάλω πιτζάμες, να βγάλω τους φακούς. Έχουμε ακόμα μέλλον. Κάτσε. Έχω και... ωραία. Άντε καλά. Έχω και όλα τα πράγματα. Έχω ομπρέλα. Έχω νερό, δεν ξέρω τι φαίνεται. Τέλος πάντων, ναι, να πληθώ, να κάνω όλα αυτά. Να βγάλω την άλλη, όχι, αυτό δεν θα το βγάλω. Να δω καμιά σειρά, κανένα επεισόδιο από τη σειρά που βλέπω στο HBO, εγώ το βλέπω. Και μετά ύπνο. Θα τα πούμε αύριο. Bye. Καλημέρα. Καλημέρα, είναι η επόμενη μέρα. Έχω σηκωθεί. Έχω πιει ένα καφεδάκι. Θα δοκιμαστώ για να πάω να ξαναπιω ένα καφεδάκι. Αυτό το vlog είναι μόνο καφέ, βόλτα, ύπνο, βόλτα. Είναι οι τελευταίες μου μέρες πριν ξυπνάω πάλι 5 η ώρα για να μπω στο στρατόπεδο και μετά βαράω υπηρεσίες και... ναι. Δεν θέλω. Και γκρίνια είναι αυτό το vlog. Γκρίνια και γκρίνια. μεταξύ το πρόσωπό μου έχει γίνει χάλια, σπυράκια, μαλακίες, βλέπω εδώ. Δεν περνάω καλά. Αυτά. Θα τα πούμε μετά. Oh my god. Λοιπόν, φεύγω. Πάω για καφεδάκι. Φοράω γυαλί ηλίου. Ενώ δεν έχει ήλιο έξω, συννεφιά. Αλλά ό,τι είναι τώρα. Ναι, αλλά παιδιά, τώρα βγήκε ο ήλιος. Καλά το φόρεσε το γυαλί. Δείτε, αυτό ήταν, δεν έχει παραπάνω. Μάλλον το πάει πάλι για βροχή. Μήπως να πάρω ομπρέλα. Να πω τίποτα άλλο. Αυτά. Γεια σας. Είμαστε στο Έργον. Έχει χάλια καιρό. Βρέχει. Υποτίθεται είναι Πρωτομαγιά. Βάλαμε εδώ τα πέδιλά μας, τα ανοιχτά μας τζιν. Και δηλαδή, αν είναι δυνατόν, τι καιρός είναι αυτός που κάνει. Είμαι με τον Νίκο και με τον Γιάννη. Ο Γιάννης είναι ο φίλος μου, ο vlogger. Καλή Πρωτομαγιά. Να έχουμε μια υπέροχη μέρα. Βοήθεια. Λοιπόν, εγώ κάνω μοντάζ, αλλά η ώρα έχει πάει 1,5 ώρα. Οπότε, λέω να το τελειώσω εδώ αυτό το βιντεάκι και αυτό το βλοκάκι. Γιατί έχω φτάσει στα 16 λεπτά και είμαι ακόμα στη δεύτερη μέρα. Οπότε, ας το σταματήσουμε κάπου εδώ, γιατί δεν ξέρω πού θα πάει αυτό το πράγμα. Οπότε, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Προσπαθώ να έχω και δίπλα τον υπολογιστή για να φωτίζομαι. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι, το vlogάκι αυτό. Κάντε like, subscribe, share, ξέρετε όλα αυτά. Γράψτε μου στα σχόλια ό,τι θέλετε. Ευχές, ας πούμε, για να αντέξω το τι μπαίνω εγώ στρατό. Το βίντεο είναι ο στρατός. Δεν είναι ότι ξαναμπαίνω, τελειώνει η άδειά μου και μπαίνω στρατό. Ναι, αλλά τελειώνουμε σε λίγο καιρό. Αυτό σκέφτομαι και παρηγορούμε. Αυτά. S2, γεια σας. Καλό βράδυ σε μένα, καλό βράδυ σε εσάς, καλή όρεξη, δεν ξέρω τι κάνετε, καλή νύχτα, καλημέρα, καλή νότσες, αντίο.